των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων Αναργύρων Κοσμά και Δαμιανού των Εξασίας και του Αγίου Ενδόξος ο Μάρτυρος Ιακώβου, του Ίδηρος Πιώτου και του συναυτών τη μνήμην επιτελούμεν και πάντως σου των Αγίων και τεύομεν σε πολυέλε Κύριε πάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και λέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Μόνο καθήμερος του τυθρόνου δόξης και επιβλέπων αβίσους, όματιες φλάχνων την ταπείνωση ημών επισκοπούμενος, ευλόγησον πάντας ημάς τους υποκεκλικότας είδα σε αυτόν κεφαλάς και ύψωσον το κέρας ημών αντί ευδοκία σου. Υπεραναπαύσεως μακαρίας μνήμης και αφέσεως των αμαρτιών πάντων του πρώην πεθών των πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδικημένων και πανταχού ορθοδόξων, υπεραναρρήσεως των εχμαλώτων και υπέρ των αδελφών ημών των ενδυσδιακονίας όντων. Πάλιν σου Κύριε του φιλανθρώπου δεσπότου μνήμη παιδείας, πάλιν δούρων ακρίως του συγχωρήσεως δέησης, την ως κόντων ως όσων υπερβάλλεις το μεγέθη, το σούτον και διαμνησικάκο σου εσπλαχνία, διότι ο μεθά σου επίστρεψον ημάς ο Θεός ο σωτηρίων ημών και απόστρεψον το θυμό σου αφημών, όπως μη στον αιώνα οργιστής ημίν, αλλά εν το ελέη σου ζωώσας ημάς και ταχύ προκαταλαβέτωσαν ημάς η κτήρμη σου Κύριε. Του Αγίου Ευαγγελίου, να βρεχετήσει ο λόγος του Ευαγγελίου της καρδίας ημών. Επάκουσον και ελέησον, Κύριε ελέησον. Πάντων τον νόσο καλύπου κατακειμένου και του μένοντας προσευχάς ημών εις αντίληψην, ευξόμεθε πέρα αυτών και είπομεν, Κύριε ελέησον. Δέσποτα, δέσποτα Πανάγιε, παντοκράτορ, φιλόψη και φιλόδουλε, σωτίστων απάντων, Γιατρέ των ψυχών και σωμάτων, ταπεινών και ανυψών, παιδεύων και πάλι μειώμενος, τους αδελφούς ημών, τους ασθενούντας επίσκεψε του ελέησου και έκτηνον των βραχίων άσου, των αόρατων, των πλήρη άσεως και θεραπείας και ίασε αυτούς εξανιστών από θανατηφόρο αρρωστίας, επιτίμησον το πνεύματι της ασθενείας, απόστησον από αυτόν πάσα πληγήν, πάσαν αλγιδόναν, πάσα μάστιγα, πάντα πυρετών ηρίδος και ίδιες φύρεν αυτής πλημέλημαν ή ανώμημα, άνες άφεση χώρισον, δια τη συμφιλαθροπία, ναι Κύριε φύσε του πλάσματός σου. Εφαρμόσει σύνδρομα γελικό σου κηρυγμάτων κατανόηση, ένθεση μη και τον φόβο του μακαρίου σου εντολών, και να τα σαρκικά επιτιμίας καταπατήσονται, πνευματική πολιτεία μετέφθομεν, πάντα προς ευαρέσιν δυσί και φρονούντες και πράττοντες. Είπεν ο Κύριος, οράτε μη καταφρονήσει τένος των μικρών τούτων, λέγω γαριμήν ότι άγγελοι αυτών εν ουρανής διαπάντως βλέπουσιν το πρόσωπο του πατρός μου, του εν ουρανής. Ήρθε γαρ ο Υιός του ανθρώπου, σώσε το απολολός, τι ημιν δοκεί, και αν γέννητε την η ανθρώπου εκατόν πρόβατα και πλανηθείεν εξ αυτών, ουχή αφήστε ενίκοντα εννέα επί τα όρη. Κύριε ελέησον. Ομοιών θέλημα των φοβουμένων σε και της δεήσεως αυτών επακούων, δεόμεθα σου Κύριε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ηγεάη, εις τους αιώνας των αιώνου. Αμήν.
έτη και έτη κλείναντες τα γόνατα του Κυρίου δεηθώμε. Κύριο Θεός ημών παντοδύναμε, Πανάγαθε ανεξίκα και μακρόθυμε, κλείνον το ους σου εις την δέησιν ημών και μη αποστρέψεις το πρόσωπό σου αφημών των ακρίων δούλων σου, τα τι αυτά πράσσοντας και επί το λαό σου τον αγνοούντατε και νη στενάζοντα. Ημείς ημάρτωμεν και ημείς συνομίσαμεν και ειδικήσαμεν και εισεβήσαμεν και απέστημεν και ημελήσαμεν και παρεύει με τα συντολά σου και τα κρίματά σου, τρέποντες σε συνήθι σου φιλανθρωπίαν εις εκδίκηση, μη ανεχομένου πλέον την κακίαν ημών. Κλείνομεν το γόνι καρδίας και σώματος και παρακαλούμεν τη συνανίκας των άμετρων και αμετάβλητων αγαθότητα. Μη το θυμό σου ελέξεις ημάς ανεξίκακε, και να μη αυτό βεβηλωθεί, και να μη υποσι τα έθνη τα μέγινος κοντά σε, πού εστιν ο Θεός αυτόν, μη εισακούον αυτόν. Λύσον την παντοδυνάμω σου χειρή, τα σε επιβουλάς των δαιμόνων και των πονηρών ανθρώπων, ή να μην επιχαρώσιν επί τη φθορά του λαού σου, συντετριμένου της πειρασμής ως οράς και ταλαιπωρουμένου πάντοτε, εξαπορουμένου δε και απελπισμένου, πάντα γαρδράς ο Θεός μόνο το βούλεστε. Πρέζεις φέρομαι την Πανάχραντον και υπερευλογημένη δέσποιναν ημών Θεοτόκων και αϊπάρθενο Μαρία, τους πυρημόρφους σου αγγέλους, τον Άγιο Ιωάννη πρόδρομο και βαπτιστήν, τους Αγίους ενδόξους και ιαματικούς αναργύρους, ούτι μνήμην επιτελούμεν και αυτόν το τίμιον αίμα του μονογενού σου Υιού, ο διημάσους αχαρίστους και αγνώμονας εκείνος πλαθλιστής, φιλανθρώπος εκένωσεν, δούς αυτολύτρων αντιπολών, ευδοκία, εκτιρμής, αγαθότε και φιλανθρωπία, του μονογενού σου Υιού του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, με του ευλογητός εις εν το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός του πνεύμα την ηγαία εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.